Για μένα είναι περίεργο και είναι περίεργο που φαντάζομαι εσύ το έχεις ζήσει περισσότερες φορές όταν παίρνεις συνέντευξη από έναν δικό σου άνθρωπο, γιατί ουσιαστικά δεν θέλω να μάθω κάτι από σένα. Ναι. Θέλω όμως τα ξέρεις όλα. Ναι. Αλλά εμένα με ενδιαφέρει πάρα πολύ ο ρόλος σου ως γυναίκα, όντας μαμά, λίγο, να το συζητήσουμε. Ναι, το single mom καταρχάς είναι μεγάλο το εύρος, είναι αυτό που έχουμε συζητήσει. Δηλαδή είναι πολύ διαφορετικό για σένα που είσαι εσύ και είναι και όλη η ευθύνη πάνω σου. Εγώ το θαυμάζω πάρα πολύ αυτό, το θεωρώ ακόμα πιο δύσκολο, ακόμα πιο ηρωικό. Και είναι και η κατηγορία δική μου που είναι πια ο μέσος όρος. Και όσο μεγαλώνουν τα παιδιά, πηγαίνουν σε μεγαλύτερες τάξεις και βλέπεις ότι είναι ένα πάρα πολύ συχνό φαινόμενο. Έχεις αισθανθεί όμως ποτέ μοναξιά σε αυτό το ρόλο, δηλαδή στο single ρόλο του parenting? Όχι. Να σου πω την αλήθεια, σε αυτό το ρόλο όχι. Πρώτον, έχω ένα πολύ δυνατό χωριό γύρω μου από φίλους πολύ υποστηρικτικούς. Δηλαδή, εγώ μέσα στις φιλίες της ζωής μου βρήκα στήριξη που από τους συντρόφους της ζωής μου δεν την είχα ποτέ. Μάλιστα. Αυτό το απόσπασμα δεν δείχνει να δικαιολογεί έτσι, ξέρεις, μια νομική ενέργεια. Ωστόσο, δεν έχουμε δει το περιεχόμενο της συνέντευξης. Αυτό που ξέρω από το περιβάλλον της Σύσης, και το είπα και χθες, είναι ότι η Σύση δεν θέλει ποτέ να εκθέτει πιο προσωπικά δεδομένα που έχουν να κάνουν με το τέλος του γάμου της. Μιλάει συνήθως για το συναίσθημα που νιώθει. Τα άλλα τα αφήνει να συζητιούνται εκεί που πρέπει, γιατί θέλει να προστατεύει και τα παιδάκια της. Ο Θοδωρής είχε γνώση, ας το πούμε, όλης της συνέντευξης και ξέρει τι έχει υποθεί? Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Ίσως ήθελε όμως και αυτός, ξέρεις, πολλές φορές ένα εξώδικο το στέλνεις προκαταβολικά για να μην ακούσουν. Μπορεί να θεώρησε ότι επειδή υπάρχει αυτή η προσωπική σχέση της Χριστίνας με τη Σύση, που η μία ξέρει πολλά για την άλλη, ότι θα γίνονταν κάποιες αποκαλύψεις, θα συζητιόντουσαν κάποια πιο προσωπικά δεδομένα. Λοιπόν, να σας πω, αγαπημένοι μου.